Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις μαθησιακές δυσκολίες, την αναγνώριση των δυσκολιών μάθησης από τους γονείς και τα επόμενα βήματα τα οποία πρέπει να κάνουν προκειμένου να πάρουν κάποια απόφαση, προκειμένου να βοηθήσουν το παιδί τους να ξεπεράσει όποιες είναι αυτές οι δυσκολίες οι οποίες δυσχεραίνουν τη μάθηση, είτε στο σχολείο είτε στο σπίτι. Αρχικά λοιπόν ο γονιός τι βλέπει? Βλέπει ένα παιδί το οποίο δεν μπορεί να κάνει τις μαθησιακές του υποχρεώσεις. Δεν μπορεί να διαβάσει μόνο του, δεν μπορεί να κατανοήσει τι ακριβώς έχει να κάνει για το σπίτι. Ένα παιδί το οποίο ουσιαστικά χάνει το χρόνο μέσα από τα χέρια του, νιώθει αδύναμο, νιώθει ανίκανο και στο τέλος παραιτείται. Ένα παιδί λοιπόν το οποίο η εικόνα του δυσχεραίνει όλο και περισσότερο μέρα με τη μέρα. Οι γονείς λαμβάνουν πάρα πολλά παράπονα από τους δασκάλους, παίρνουν την ευθύνη επάνω τους, μιας και εκείνοι θεωρούν ότι είναι συνοδοιπόροι σε αυτό το δρόμο της μάθησης με το παιδί τους, νιώθουν οι ίδιοι ματέωση όταν δεν τα καταφέρουν να βοηθήσουν το παιδί τους αποτελεσματικά και αυτός λοιπόν ο φαύλος κύκλος οδηγεί σε μια πολύ δυσμενή κατάσταση στο σπίτι, το οικογενειακό περιβάλλον κλονίζεται, δημιουργούνται εντάσεις και το παιδί βιώνει τη ματέωση όλο και περισσότερο. Πώς λοιπόν θα μπορέσουμε να σπάσουμε αυτόν τον κύκλο, οι γονείς ουσιαστικά να κατανοήσουν το ρόλο τους ως γονείς και όχι ως συμβοηθοί στο σχολείο, το παιδί να αποκτήσει την αυτονομία του, να μπορεί να ολοκληρώνει τις υποχρεώσεις του, να παίρνει επάρκεια, να παίρνει ευχαρίστηση από το σχολείο και να το οδηγήσουμε σε μια πορεία όπου το σχολείο δεν θα είναι ένας χώρος βασανιστήριων, αλλά ένας χώρος ευχαρίστησης και γνώσης. Αυτά όλα λοιπόν τα θέματα καλούμαστε να συζητήσουμε σήμερα. Αρχικά λοιπόν θα ήθελα να δούμε τι είναι αυτά τα σημάδια τα οποία βλέπει ο γονιός από το παιδί του. Τι είναι αυτά τα ανησυχητικά σημάδια. Τα ανησυχητικά σημάδια, όπως προαναφέραμε, έχουν να κάνουν κυρίως με την έλλειψη χρόνου. Ένα παιδί το οποίο του παίρνει πάρα πολύ χρόνο να ολοκληρώσει τις σχολικές του εργασίες ή στο τέλος δεν καταφέρει να ολοκληρώσει ένα μεγάλο κομμάτι από αυτές. Συνήθως ένα άλλο επικίνδυνο κομμάτι είναι η σύγκριση. Η σύγκριση που γίνεται με το άλλο παιδί στην οικογένεια. Όταν δηλαδή ο γονέας έχει ένα μέτρο σύγκρισης και βλέπει ότι το ένα παιδί ολοκληρώνει χωρίς βοήθεια, το άλλο το παιδί χρειάζεται βοήθεια και συνήθως αυτή τη βοήθεια δεν ξέρει πολλές φορές και τι να την κάνει. Το δεύτερο κομμάτι είναι να παρατηρήσει τις εργασίες, τις γραπτές εργασίες του παιδιού του. Βλέπει λοιπόν μία ακαταστασία, ένα δυσδιάκριτο γραπτό, με μουτζούρες, με λάθη, με πολλά ορθογραφικά λάθη. Το τρίτο κομμάτι που θα δει συνήθως έχει να κάνει με την οργάνωση. Πώς αυτό το παιδί οργανώνει τη μελέτη του γενικότερα. Αν ετοιμάζει την τσάντα του, εάν μπορεί να οργανωθεί στο τι έχει την επόμενη μέρα, αν ξεχνάει ή δεν ξεχνάει. Και εκεί υπάρχει μια άλλη παγίδα του να θεωρήσουμε το παιδί είναι τεμπέλης, το παιδί είναι αδιάφορο προς το σχολείο. Όλα αυτά λοιπόν είναι τα σημεία τα οποία θορυβούν έναν γονέα και στρέφεται στο σχολείο. Έτσι. Συζητάει λοιπόν με τον δάσκαλο τι ακριβώς συμβαίνει. Ο δάσκαλος έχει τη δική του οπτική. Βλέπει ένα παιδί το οποίο μπορεί να φαίνεται αφηρημένο στο σχολείο. Να το ονομάζουν είτε αδιάφορο είτε υπερκινητικό. Μια ταμπέλα η οποία εύκολη μπαίνει σε ένα παιδί, σε ένα μαθητή. Ένα παιδί το οποίο χάνει το χρόνο του. Δεν μπορεί να είναι στην ώρα του μετά το κουδούνι. Δεν βρίσκει τα βιβλία του. Δεν φέρει στο σχολείο τις εργασίες που πρέπει να φέρει. Ένα παιδί το οποίο κοιτάει τι κάνουν τα άλλα παιδιά για να μπορέσει να ακολουθήσει. Φυσικά κάνει πάρα πολλά ορθογραφικά λάθη. Η ανάγνωση είναι ένας δύσκολος δρόμος για αυτόν. Αρνείται να διαβάσει στο σχολείο. Φυσικά γιατί εκεί φαίνονται όλες οι δυσκολίες που έχει, φωνολογικές και δυσκολίες κατανόησης. Ένα παιδί το οποίο συνήθως χρησιμοποιεί δικαιολογίες και πολλές φορές έξυπνες δικαιολογίες για να αποφύγει να εμφανίσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζει. Και έτσι λοιπόν γονιός και δάσκαλος έρχονται στο σημείο να πρέπει να αποφασίσουν, να συναποφασίσουν εάν αυτό το παιδί πρέπει να το παραπέμψουν σε κάποιο ειδικό ή πρέπει να δώσουν χρόνο. Ποιο είναι λοιπόν το κρίσιμο σημείο που πρέπει να γνωρίζει και ο δάσκαλος και ο γονιός προκειμένου να πάρει την απόφαση αν θα παραπέμψει αυτό το παιδί ή όχι. Καταρχήν η συνεργασία δάσκαλου και γονέα είναι πάρα πολύ σημαντική. Δεν μπορούμε να πάρουμε μία απόφαση έχοντας μόνο μία εικόνα. Έχοντας δηλαδή έναν πίνακα από τον οποίο βλέπουμε μόνο ένα πολύ συγκεκριμένο κομμάτι του. Πρέπει να έχουμε όλη την εικόνα. Πρέπει να δούμε λοιπόν αυτό το παιδί πώς λειτουργεί εντός και εκτός του σχολικού πλαισίου. Είναι ένα παιδί το οποίο είναι αδιάφορο στο σχολείο, αλλά στο σπίτι δείχνει ικανότητες οργάνωσης. Είναι ένα παιδί που στο σπίτι ανταποκρίνεται σωστά, αλλά στο σχολείο δίνει την εικόνα ενός κακού μαθητή. Πρέπει λοιπόν να συνάδουν οι δύο αυτές εικόνες αυτού του παιδιού.
Πρέπει να είναι ένα παιδί που αν αντιμετωπίζει δυσκολίες στην ανάγνωση στο σχολείο, να παρουσιάζει τις ίδιες δυσκολίες και στο σπίτι. Αν είναι ένα παιδί το οποίο φαίνεται χαοτικό και έχει έλλειψη οργάνωση στο σχολείο, αυτή την εικόνα να έχουμε και στο σπίτι. Ιδιαίτερα η μεγαλύτερη παγίδα είναι όταν θεωρήσουμε ή αν θεωρήσουμε ότι ένα παιδί είναι υπερκινητικό. Βλέπουμε γονείς να λένε είναι υπερκινητικό στο σχολείο και δεν είναι υπερκινητικό στο σπίτι. Ή το αντίθετο. Τότε εδώ κάτι άλλο συμβαίνει και είναι άλλα θέματα τα οποία θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Άρα λοιπόν, το πιο βασικό είναι να δούμε την εικόνα που έχει το παιδί στο σχολείο, την έχει και στο σπίτι. Δεύτερον, το παιδί τι εικόνα έχει για τον εαυτό του. Ποια είναι η αυτοαντίληψή του. Πώς προσδιορίζεται, τι θεωρεί τον εαυτό του. Τον θεωρεί έναν αποτυχημένο μαθητή, έναν ενδυνάμει επιτυχημένο μαθητή. Προσπαθεί, έχει εγκαταλείψει τις προσπάθειές του. Πόσο καιρό εμφανίζονται αυτά τα προβλήματα. Η χρονική διάρκεια είναι μεγαλύτερη των 6 μηνών. Πώς έχει επηρεάσει η όλη κατάσταση την γενική εικόνα του παιδιού για τον εαυτό του. Όχι μόνο ως μαθητή, αλλά και ως άτομο. Εάν λοιπόν δούμε ότι όλα αυτά τα συμπτώματα πραγματικά δυσχεραίνουν τη ζωή του παιδιού και αυτά έχουν μια διάρκεια παραπάνω από 6 μήνες, τότε είναι η ώρα το παιδί να το παραπέμψουμε σε μια ομάδα ειδικών, προκειμένου να δούμε αυτές οι δυσκολίες μάθησης, τι αιτία έχουν, ποια είναι η αιτία πίσω από αυτό. Οι δυσκολίες μάθησης είναι το σύμπτωμα. Εδώ λοιπόν καλούμαστε εμείς να δούμε τι είναι πίσω από το σύμπτωμα, τι είναι αυτό που έχει φέρει αυτές τις δυσκολίες μάθησης. Είναι μια αμιγώς καθαρά μαθησιακή δυσκολία τύπου δυσλεξία, υπάρχει κάποια συνοσηρότητα, είναι ένα αποτέλεσμα μια αγχώδους κατάστασης που το παιδί βιώνει στο σπίτι του για κάποιον λόγο και απλά μας το φέρνει και στο σχολείο. Τι είναι αυτό το οποίο ένα παιδί το οποίο έχει ευφυΐα, δεν έχουμε νοητική καθυστέρηση, τι είναι αυτό που δεν το αφήνει να λάβει τη γνώση, να την καταχωρήσει και να την ανακαλέσει όταν χρειαστεί. Γιατί δίνει την εικόνα ότι δεν γνωρίζει, ότι δεν έχει διαβάσει. Και φυσικά αυτοί οι παράγοντες οι οποίοι στο τέλος θα κάνουν το παιδί να παραιτηθεί και από την προσπάθεια. Όταν λοιπόν πάρουμε την απόφαση γονείς και οικογένεια ότι το παιδί πρέπει να το παραπέμψουμε, το ερώτημα έρχεται πού, σε ποιον φορέα, ποιος είναι ο κατάλληλος φορέας για να μας δώσει μια έγκριτη διάγνωση η οποία να χρησιμοποιηθεί προς τη βοήθεια του παιδιού. Αξίζει να σημειωθεί ότι πάρα πολλές φορές χάνεται πάρα πολύς χρόνος στο να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει, να έχουμε μια διάγνωση. Οι γονείς έχουν μια μεγάλη επιθυμία να μάθουν τι ακριβώς συμβαίνει στο παιδί τους. Και όταν το μάθουν, όταν δηλαδή πάρουν μια διάγνωση στα χέρια τους, τότε αφήνονται. Είναι σαν να πήραμε την απάντηση που θέλαμε και σταματάει εκεί η προσπάθεια. Ενώ είναι ακριβώς το αντίθετο. Εκεί ξεκινάει η προσπάθεια. Είναι το σημείο, το starting point, όπου πρέπει μετά να λάβουμε δράση. Συνήθως το τι μπορεί να συμβαίνει, οι γονείς το υποψιάζονται. Οι δάσκαλοι, με περισσότερες γνώσεις ίσως, μπορούν να καταλήξουν σε ένα συμπέρασμα. Το θέμα είναι τι γίνεται μετά. Άρα λοιπόν, το πρώτο σημείο είναι να πάρουμε μια έγκριτη διάγνωση στα χέρια μας και μετά το επόμενο όμως ακριβώς σημείο είναι να ξεκινήσουμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Συνήθως οι παραπομπές γίνονται στα εξής κέντρα. Είναι τα ιατροπαιδαγωγικά κέντρα, τα οποία έχουν μια ομάδα επιστημόνων, οι οποίοι είναι αρμόδιοι να απαντήσουν στα δύο βασικά ερωτήματα. Είναι ένα καθαρά μαθησιακό πρόβλημα ή υπάρχει συνοσηρότητα με κάποιο ψυχολογικό θέμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Υπάρχουν τα κέντρα ψυχικής υγείας, οι παιδοψυχιατρικές κλινικές και τα ΚΕΔΗ. Θα μιλήσουμε ξεχωριστά για το ρόλο του κάθε φορέα και πώς μπορεί να βοηθήσει. Η ομάδα λοιπόν θα δει το παιδί. Θα το δει μία φορά, 2 φορές όσο κρίνουν οι ειδικοί. Θα μιλήσουν με τους γονείς, θα πάρουν συνέντευξη, θα πάρουν το οικογενειακό ιστορικό, το ατομικό ιστορικό, θα δουν το παιδί, θα συζητήσουν μαζί του και μέσα σε ένα πλαίσιο ασφάλειας θα μπορέσουν να βγάλουν μία σωστή διάγνωση. Η διάγνωση λοιπόν συνήθως δίνεται στους γονείς. Δίνεται στους γονείς ατομικά, πρέπει να είναι και οι δύο γονείς να γνωρίζουν τι ακριβώς συμβαίνει στο παιδί τους και στη συνέχεια ανακοινώνουμε στο παιδί τι ακριβώς του συμβαίνει. Το παιδί οφείλει να ξέρει τι είναι αυτό το οποίο δυσχεραίνει τη μάθησή του. Τι είναι αυτό που λειτουργεί ως τροχοπέδι. Τι είναι αυτό που αν θέλετε το ξεχωρίζει από τα υπόλοιπα παιδιά. Πρέπει να γνωρίζει ότι δεν έχει κάποιο πρόβλημα, δεν έχει κάποια διαταραχή, έχει κάποια μοναδικότητα.
Και αυτή τη μοναδικότητα πρέπει να την αγκαλιάσει, να την αποδεχτεί και να είναι έτοιμο να δεχτεί σε ένα πλαίσιο μεγάλης ασφάλειας τη βοήθεια που θα του παρέχουν οι ειδικοί. Οι γονείς θα είναι εκεί συνοδοιπόροι και με πολύ σεβασμό και πολύ αγάπη θα βοηθήσουν το παιδί τους να ξεπεράσει αυτές τις δυσκολίες, να αγαπήσει τη μάθηση, να αγαπήσει το σχολείο και να αρχίσει να απολαμβάνει. Σας ευχαριστώ πολύ.